Αλέξανδρε, κάτω από εκεί, κάτω από εκεί, γιατί θέλει να μπει μέσα. Να το φάει, κάτω. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα. Σε κάνουμε έτσι, σε κάνουμε πάνθιο. Πώς είναι έτσι? Πλάτσι, κάνει τα χεράκια εσύ, Αλέξανδρε, μπράβο. Καλέ, σιγά. Εσύ έχεις κάτι χάλια. Ποιος φοράει το καπέλο σου? Πού είναι τα ψαράκια, Αλέξανδρε? Τα ψαράκια, πού είναι τα ψαράκια? Κάνε εσύ τα ψαράκια. Προσπαθεί να πιάσει το νερό, παιδιά. Πάλι νύσταξες. Μπα, τρίβει τα μάτια από το αλάτι τώρα. Έλα, θα περπατήσουμε εμείς. Πιάσ' το νερό, πιάσ' το νερό. Έλα. Πάμε στη μαμά. Έλα, Αλέξανδρε, έλα. Πάμε. Έλα. Γελίσε τον ανάστηλε. Δεν θα κάτσει. Δεν θέλει ούτε να κάθεται για... Τον ενοχλεί ο ήλιος από εδώ. Πού είσαι εσύ, ματάκια μου? Μαντελάκης, πού είσαι? Τι γίνεται εκεί, πω? Τι γίνεται εκεί πέρα? Τρίψε και λίγο τα μάτια σου από τα λάδια. Πολύ νερό.